Είναι κάποιες φορές που η μοίρα παίζει τέτοια παιχνίδια στη ζωή των ανθρώπων, ώστε κάλλιστα αυτή η ζωή θα μπορούσε να γίνει σενάριο δραματικής ταινίας. Οι διεθνείς συγκυρίες, τα πολιτικά παιχνίδια των μεγάλων αναφορικά με τις σφαίρες επιρροής παγκόσμια και τη μοιρασιά του πλούτου, όπως γίνεται πάντα, επιδρούν καταλυτικά στις ζωές των απλών ανθρώπων. «1922. Μικρασιατική καταστροφή. Οι Έλληνες, κυνηγημένοι από τους Τούρκους, αφήνουν τις προγονικές εστίες και παίρνουν τον πικρό δρόμο της προσφυγιάς. Έρχονται στην Ελλάδα αναζητώντας καταφύγιο, θέλοντας να υπουλώσουν τις πληγές τους, να ξαναριζώσουν. Όπως είναι γνωστό σε όλους, η Καβάλα υπήρξε το μεγαλύτερο κέντρο εμπορικής επεξεργασίας καπνού από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Γι' αυτό και τη λέγανε παλιά η Μέκα του καπνού. Απασχολούσε γύρω στους 15.000 καπνεργάτες και είχε 160 περίπου συγκροτήματα καπναποθηκών. Η Καβάλα ήταν μια πόλη όπου συνυπήρχαν όλες οι εθνότητες, και οι χριστιανοί, οι μουσουλμάνοι και οι Εβραίοι. Σε αυτήν την ακμάζουσα καπνούπολη και την ευρύτερη περιοχή της έρχονται να εγκατασταθούν 70.000 πρόσφυγες. Ο πληθυσμός της πόλης διπλασιάζεται. Υποδομές δεν υπάρχουν για την περίθαλψη όλων αυτών των ανθρώπων. Η φυματίωση θερίζει. Σιγά σιγά όμως τα πράγματα αλλάζουν. Χτίζονται σπίτια από την Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων και οι πρόσφυγες εγκαθίστανται στους συνοικισμούς 1.500, ενώ παράλληλα δουλεύουν στα καπνεργοστάσια που ευημερούν. Με τον ερχομό των προσφύγων, πολύ γλίγορα οι ντόπιοι συνδικαλιστές, εξέχουσες μορφές του συνδικαλιστικού κινήματος της εποχής εκείνης, τους αγκάλιασαν από την πρώτη στιγμή, τους υπερασπίστηκαν και δώσαν νέα ορμή στο συνδικαλιστικό κίνημα της εποχής εκείνης. Δυστυχώς όμως αυτό κράτησε πάρα πολύ λίγο. Το 1929, έτσι, με το αμερικάνικο κράκ, οι καπναποθήκες σταματήσαν, δεν δούλευε ο κόσμος, πολλοί καπνέμποροι βάζαν τις καπναποθήκες τους φωτιά για να πάρουν τις αποζημιώσεις. Κάθε μέρα είχαμε συλλαλητήρια. Η φτώχεια βασίλευε. Να σκεφτείτε ότι όλοι τους οι καπνεργάτες τότε είχαν τευτέρι. Λοιπόν, με το τευτέρι στο μπακάλι, με το τευτέρι στο φορνάρι, το Σαββατόβραδο που πληρώταν, έπαιρνε τα λεφτά, πήγαινε, μπακάλι της χρωστάω, πάρτα, φορνάρι, πάρτα, για να αρχίσει η Δευτέρα πάλι με το τευτέρι. Η δουλειά τρενάριζε όσο πήγαινε. Κάποτε και αυτοί σταμάτησαν. Η δυστυχία έφτασε στο κατακόρυφο. Οι καπνεργάτες είχαν κλειστεί στις καπναποθήκες και βγάζαν τις μαύρες σημαίες και γινόταν επεισόδια και είχαμε σκοτωμούς, διότι δεν υπήρχε τίποτα να φάει ο κόσμος. Στο σημείο αυτό έρχεται η πολιτεία
και αποφασίζει την αγροτική αποκατάσταση 200 οικογενειών καπνεργατών από την Καβάλα στην περιοχή της λίμνης Αρτζάν-Αματόβου στο Κιλκής. Απαραίτητη προϋπόθεση η κατάθεση των ασφαλιστικών βιβλιαρίων τους. Τα καταθέσανε και τους δώσανε αυτό το δελτίο αποκατάστασης καπνεργατών Αμάτοβου. Έτσι έγιναν τα πράγματα και οι καβαλιώτες αναγκάζονται να ζήσουν μια δεύτερη προσφυγιά. Αυτήν τη φορά μέσα στην Ελλάδα. Φορτώνουν και πάλι τις αποσκευές, τα όνειρα και τις ελπίδες τους και ξεκινούν για το άγνωστο. «70 χρόνια πέρασαν, ολόκληρη ζωή. Μια λίμνη από ξηράνανε, τη δώσανε ζωή. Και απ' την Καβάλα φέρανε 200 φαμιλιές, γιατί τα καπνομάγαζα δεν είχανε δουλειές». Από την Καβάλα ήρθαμε 4 χρονών ήμουνα. 4 χρονών. Ήρθαμε εδώ, άσχημα ήταν πολύ το χωριό, γιατί είχε καλάμια, είχε χόρτα, είχε πολλά πράγματα. Και άσχημα με φέραν και έκλαιγα. Ακόμα το θυμάμαι και κλαίω. Ήταν η λίμνη Αρτζάν Αματόβου τότε. Μόλις έγινε αυτή η πρώτη παρτίδα, μας ετοίμασαν και πήγαμε στη Δράμα. Από τη Δράμα μας έφερε το τρένο την ίδια μέρα για εδώ το χωριό. Δεν είχαμε και πολλά πράγματα, λίγα πράγματα. Εγώ παιδί ήμουν τότε, έφτασαμε εδώ πέρα. Άγρια η κατάσταση τότε εδώ. Η Γεωργία δεν ήξεραν. Το στάξανε πολλά πράγματα θα κάνουν. Έτσι, κολοκύθια. Ήρθαν εδώ ότι ο μεγάλος Βάσης ήταν 9 χρονών. 7 ήταν ο Σάβας, 4 ήταν η Καλλιόπη και η μικρή έγινε εδώ. Και η μάνα μου δεν της σήκωσε το κλίμα. Έπηκε στη λιμνοσία, κάθε αυτό στο νοσοκομείο, ξέρω εγώ. Ξαφνικά βρεθήκανε, πώς θα το πω, σαν την καλαμιά στον κάμπο που λένε. Η μάνα μου όταν κατέβηκαν κι άλλες γυναίκες στο λιμνότοπο, πάτησε τα κλάματα. Τι να δει, μια ερεμιά, ένα κακό, μας φέρανε εδώ πέρα χόρτα, αυτά, λύκοι, αλεπούδες. Λοιπόν, δυσκολεύονταν πολύ. Συγκοινωνίες δεν υπήρχαν. Μέσον δεν υπήρχε. Ούτε ένα κάρο είχε ο άλλος να ανεβεί να πάει κάπου. Η λίμνη αποξηράνθηκε και οι καβαλιώτες, 1000 άτομα περίπου, πήραν από ένα σπίτι και 50 στρέμματα χωράφια. Η πρώτη αγροτική αποκατάσταση στην Ελλάδα είναι γεγονός. Τα χωριά όπου εγκαταστάθηκαν ήταν ο Λιμνότοπος, η Σιταριά, οι Αγρικίες ή Χρυσόκαμπος και η Νέα Καβάλα. Μας διώξανε, λέει, γιατί ήμασταν κομμουνιστοί εκεί πέρα στην Καβάλα και μας φέρανε εδώ πέρα για να είμαστε αριά τα σπιτιά. Αριά, τα 62, Βάρδινο, Νέα Καβάλα. Μας σκορπίσανε. Τους δώσανε εδώ πέρα, δεν ήρθαν με το ζόρι, ήρθαν, δώσαν τα βιβλιάρια τους και μετά τους έδωσαν τα χωράφια, τα σπίτια. Με εγγύηση ήρθαν εδώ, πώς το λένε, πήραν το βιβλιάρια τους και πήραν και αυτήν τα χωράφια. Αλλά χρεωμένοι ήταν οι καημένοι, μια ζωή. Σπέρνανε, δεν θερίζανε, εκεί να γινόταν. Ο καημές ανέβαινε, πώς το λένε. Σιγά σιγά όμως τα φέραν από βόλτα, εμείς δεν πεινάσαμε. Τα χωράφια ήταν σπαρμένα την πρώτη χρονιά. Μετά στη δεύτερη χρονιά ήταν η δυσκολία. Πώς θα αντιμετωπίσουμε την καλλιέργεια. Ήρθε η υπηρεσία. Όργωνε, αλλά όλα ήταν εις βάρος του κάθε παραγωγού. Ενώ τα βρήκε σπαρμένα την πρώτη φορά, τώρα έπρεπε να πληρώσει για να γίνουν οι δουλειές. Την τρίτη χρονιά, μπορώ να πω, άρχισε σχεδόν
ο προσανατολισμός του καθενός να μπορεί τι να κάνει. Άρχισε ο καθένας, βέβαια μαζί με το συνδυασμό της αγροτικής, να πάρει, άλλος ήθελε να πάρει άλογα ως ζευγάρι καλλιέργειας, μας δώσανε άρωτρο, μας δώσανε σβάρνα, της εποχής εργαλεία εννοώ. Και ενώ τα χωράφια κάθε τόσο πλημμύριζαν, με αποτέλεσμα να χάνεται η παραγωγή, και ενώ οι πρώην αστεί προσπαθούσαν να γίνουν αγρότες, συνέβαιναν διάφορα ευτράπελα, τα οποία ανασύρουν από τη μνήμη τους οι καβαλιώτες με πολύ χιούμορ. Οι γονείς μας από γεωργία δεν ξέρανε. Όταν ήρθαμε εδώ, ο μπαμπάς άνοιξε καφενείο. Είχαμε και την πατόζα που αλώνιζε τότε και σαν μαγειρίο η μαμά μου, το είχανε το καφενείο. Ο μπαμπάς μου ήταν πάρεδρος του χωριού εδώ πέρα. Και ένα αστείο να σας πω, μια φορά έπιασε το κρύο. Αυτό εδώ ήταν ένα πράγμα, ούτε και αυτά είχε, ούτε ταβάνια τίποτα, το είχαν για σάβλο εδώ. Ναι. Και μας δώσαν 2 βόδια, κάτι κέρατα τέτοια. Ο μπαμπάς μου ήθελαν βόδια. Και τα βάλαμε εδώ και έπιασε το κρύο. Έπιασε το κρύο, ο καημός ο μπαμπάς μου έπιασε, τα σκέπασε. Ο μπαμπάς μου ήταν στρατιωτικός, χαμπάρ δεν είχε από γεωργία, τίποτα. Ήταν πολύ μορφωμένος άνθρωπος. Ήξερε 3 γλώσσες. Θα κρυώσουν τα βόδια, ο καημός ο μπαμπάς μου πήγε, τα ρίξε κουβέρτες, θα κρυώσουν. Και τα παίρνουμε και τα βάζουμε εκεί μέσα στο δωμάτιο. Τα βόδια μόλις είδανε τα παράθυρα και τα φώτα, άρχισαν, λύθηκαν, σπάσαν τα τζάμια. Οι καβαλιώτες, ερχόμενοι στις νέες καβάλες, έφεραν μαζί τους και τον κοσμοπολίτικο αέρα της πόλης. Ήταν ντυμένοι κομψά, τους άρεσε η διασκέδαση, το ποτό και γενικά ήταν άνθρωποι που παρά τις δυσκολίες δεν έχαναν το κουράγιο και τη διάθεσή τους για ζωή. Πηγαίνανε κάθε Τετάρτη στην Αξιούπολη. Εκεί τα κοπανούσαν, όπως είπαμε. Ναι. Με τη λατέρνα. Και μεθούσαν και μπορεί και να ερχόταν και την άλλη μέρα. Στον ήλιο βγαίναμε με ομπρέλες, με σκορόιδωνα το Πολύκαστρο. Τι λέγανε τις καβαλιώτισσες? Ούροι καβαλιώτισσες, οι πάνε και στα καφενεία και πίνουν με τσάντρι καφέδες. Πράσινα μάτια με μπλε φαρίδες μα έχουνε κάνει τρελό. Ατέλειωτα τα περιστατικά που αφηγούνται οι απόγονοι για τους καβαλιώτες, που σιγά σιγά άρχισαν να πάνε καλά οικονομικά και όπως ήταν γαλαντόμοι και κουβαρτάδες δεν υπολόγιζαν τα λεφτά. Πήγαινε ο άλλος στον Κρυοπόλη, τον έλεγε κόψε ρε το μισό το αρνί. Μισό αρνί ποιος να πάρει εδώ? Και μισή οκά. 1/4, 200 δράμια έπαιρνε. Ακούει τώρα μισό αρνί, 1 αρνί ο άλλος. Οι αξιοπολίτες, οι γέροι δεν υπάρχουν τώρα. Ζήτημα αν υπάρχει κανένας, είχαν να λένε. Ρε καλά που ήρθαν οι καβαλιώτες εδώ πέρα
και κάναμε λίγο δουλειά, ανοίξαν τα μαγαζιά μας. Αργότερα, ας πούμε, κάνανε χοροσπερίδες, είχε και χώρο διδασκαλείο στη Σιταριά. Τον καιρό εκείνο τον καιρό του Τσελεμπή το σπίτι, ο οποίος ήταν και νουνός μου. Άρχισαν και τα γραμμόφωνα τότε. Άλλοι με χουνιά, άλλοι με βαλίτσες. Και χορεύαν τότε οι νέοι. Τότε χορεύαν foxtrot. Για μας και λαϊδούν τα πουλιά, χαρούμενα μες στη φωλιά. Για μας και λαϊδούν τα πουλιά. Αληθινή δεν είχα εγώ γνωρίσει και κυλούσε η ζωή σβησμένη, χαμένη, χωρίς αγάπης πνοή. Τι κι αν σκόρπισα φιλιά σε εφήμερο μεθύσει, την αγάπη που γλυκά σκλαβώνει, τη μόνη σε σένα την έχω βρει. Θυμήσου μια βραδιά με το τάγκο νοτούρνο που τους δυο μας ενώνει στις τροπές του τρελά. Έκλεψες μια καρδιά με το τάγκο νοτούρνο κάποιες ώρες που μόνοι δυο καρδιές στη ζωή. Ο σημερινός Δήμος Πολυκάστρου είναι ένα σύνολο ανθρώπων από τις μακρινές αλυσμόνητες πατρίδες του προηγούμενου αιώνα, από Θρακιώτες, Πόντιους, Μικρασιάτες, αλλά και τους Καβαλιώτες, αυτές τις 205 οικογένειες των Καβαλιωτών που ενσωματώθηκαν σήμερα στην τοπική κοινωνία και μπορώ να πω ότι είναι ένα πολύ δυναμικό κομμάτι της κοινωνίας του Πολυκάστρου που δέθηκε απόλυτα, που προσφέρει
μέσα από την κουλτούρα τους, την αστική κουλτούρα που μετέφεραν σε εμάς. Οι άνθρωποι όταν ήρθαν εδώ πέρα δεν γνώριζαν τη γεωργία περισσότεροι και εδώ οι ντόπιοι που ήταν εδώ πέρα τους περνούσαν πολιτιανούς κομμουνιστάς, τους λέγανε περισσότερους από αυτούς, αλλά ήταν άνθρωποι εργατικοί, φιλότιμοι και με την προοδευτικότητα που είχαν κατόρθωσαν σε λίγα χρόνια μέσα να αναπτύξουν ένα ωραίο περιβάλλον στις θέσεις που είχαν εκεί, αλλά δεν έπαψαν ποτέ να λένε ότι αγαπάνε την Καβάλα. Γι' αυτό λέγονται και καβαλιώτες. Εμείς έτσι τους ονομάζουμε εδώ πέρα, καβαλιώτες. Εμείς στέλνουμε από εδώ πέρα χαιρετισμούς στα αδέρφια μας, τους συμπατριώτες μας, αυτούς τους πρόσφυγες που συνέχισαν μια δεύτερη προσφυγιά εκείνα τα δύσκολα χρόνια του Μεσοπολέμου και θεωρούμε ότι πλέον δεν υπάρχει τίποτα να μας χωρίσει. Δόξα τω Θεώ, οι δρόμοι είναι πλέον καλοί, είναι γρήγοροι, η Εγνατία Οδός μας φέρνει όλο ένα και πιο κοντά και γι' αυτό το λόγο είναι σίγουρο ότι και με τη βοήθεια της τοπικής αυτοδιοίκησης και με τη βοήθεια των συλλόγων που κρατάνε ζωντανή την παράδοση, θα συνεχίσουμε λοιπόν αυτή τη σχέση. Η διαδρομή των καβαλιωτών από την Καβάλα στη Νέα Καβάλα ήταν μια μεγάλη διαδρομή. Ακολούθησε την πορεία δραματικών γεγονότων και ανακατατάξεων της παγκόσμιας και της ελληνικής ιστορίας και εξελίχθηκε παράλληλα. Μέσα από αυτή την εξέλιξη παρακολουθούμε την ακατάβλητη θέληση των ανθρώπων για ζωή που βρίσκουν το κουράγιο να ριζώνουν και να ξαναριζώνουν. Να ξαναγεννιούνται κυριολεκτικά μέσα από τις τάχτες και εκεί που πάει να κυλήσει ένα δάκρυ να ανθίζει ξαφνικά το γέλιο, όταν με θαυμαστή σοφία καταφέρνουν να διακομωδούν τις δύσκολες καταστάσεις που έζησαν. Αυτοί είναι οι καβαλιώτες που ρίζωσαν πια στο Πολύκαστρο. Όμως πάντα τα βήματά τους θα τους οδηγούν πίσω, στην όμορφη Καβάλα, τη γενέθλια πόλη. Πάντα θα ξυπνάει η νοσταλγία. Όταν μια φωτογραφία βγαίνει από το σιρτάρι και ξεχύνεται το άρωμα γλυκόπικρων αναμνήσεων. Όταν μια μουσική χαϊδεύει τα αυτιά και ζωντανεύει το παρελθόν.